Λοιπόν, μπήκε ο Wayward. Τρολάρουν άπειρα αυτοί, οκ. Αλλαγή το πάλι. Και στα δύο μάτσα αλλάζουν το top laner τους. Μην κάνεις GP first pick, γελάω, έτσι. Όχι, Aatrox first pick. Τρολάρουν, αποκλείεται. Poppy. Το Poppy είναι καλό. Θέλω να δω ένα Morgana. Ένα Morgana το θέλω εδώ στη ζούγκλα τώρα, έτσι να γουστάρω. Έχει Lucian Nami, θα το πάρουν άραγε. Δεν νομίζω. Όχι βάει ρε μπρο. Όχι βάει vs Poppy, please. Το Morgana σου είναι πολύ clean. Παίζει Morgana, νομίζω κάναμε. Νομίζω παίζει. Όχι βάει, please ρε μπρο. Όχι, πάνε πάλι για scale. Οκ. Ρε φίλε, έχω ένα feeling ότι θα δω Morgana, δεν ξέρω γιατί. Έχω ένα vibe ότι θα δω Morgana jungle. Μην το κάνεις αυτό. Μην το κάνεις αυτό. Το έκανε, εντάξει. Πολύ κακό αυτό. Πολύ κακό αυτό το vibe, δεν μου άρεσε καθόλου. Αυτό το vibe είναι πολύ ανησυχητικό εδώ. Άποψη Γιάννο, τα είπαμε όλα πριν, μπρο. Έπρεπε να μπεις από την πρώτη στιγμή σου, πρέπει να πάρεις την άποψη σου, Γιάννο. Παίζει το Morgana μας με Ρένε. Δεν το κάνεις για αυτό το Morgana. Πιο πολύ γιατί πας, βάζεις Zeri μπροστά, Morgana shield, Lulu shield και τους κάνει frontline. Είμαι Lucian αυτό επίσης και να είναι broken τακτική. Απλά τώρα δεν ξέρω γιατί είχαν άλλοι. Εν τω μεταξύ ευτυχώς δεν πήρανε το Lucian Nami ρε φίλε. Ευτυχώς γιατί το Lucian Nami είναι ίσως από τα λίγα win condition που έχει το eSports. Είναι από τα λίγα win conditions. Και πριν είδα το Snowball ρε full, αλλά δεν κατάφερε να κουβαλήσει. Άρη Sivir, οκ. Εντάξει, το Άρη Sivir μου αρέσει γιατί το θεωρώ λίγο μέτρια. Ο Γιαγκάο τώρα εδώ τι μπορεί να παίξει άραγε. Θα πάρει τώρα mid, δεν ξέρω. Έχει μέσα Λούλου. Το Λούλου νομίζω είναι maspic εδώ. Ίσως. Και θα φύγει ban με τάκλα αυτό. Να το Λούλου, και εντάξει, κλασικό. Όπου είναι λες και βλέπω κάθε game το ίδιο draft, πραγματικά. Κρίμα, ήθελα να δω Morgana jungle εδώ, θα μ' άρεσε πάρα πολύ. Ξέρω. Νομίζω θα φύγει Aatrox ban εδώ πέρα, έχω μια εντύπωση. Βασικά. Όχι, δεν ξέρω. Όπα! Μπήκε ο εαυτός μου στο chat και έγραψε The lady! The lady! Γιατί είναι κακό αφού κάνει καλό κόμπο βάει με Zeri. Το βάει Zeri πώς κάνει καλό κόμπο, τι εννοείς, από ποια άποψη βάει Zeri είναι κόμπο. That's what you want up against a champion like Azeri. I'll also say as well, even though Leona doesn't have that as much, guys. Mark has been a big Στο τέτοιο τι γίνεται. Τίποτα. Ξηρασία. Πω ρε φίλε, πάει 3-0 και σας στέλνω ταμείο 7-20 μαγκές. Και αντεγιά και ανοίγουμε Woulou μπέτσο μαλάκα. Και να σβήσουμε το Μακιαβέλι από το χάρτη. Αλλά εντάξει, μην το προτρέχω και δίνω αρνητικά vibes και τον κατεμοιάσω. Αν παίξω πουθενά φέτος, δεν ξέρω, θα δω, κάτι συζητάω, αλλά θα είναι πολύ τρόλ. Λογικά το Vite το πήρε για να μην το πάρουν οι άλλοι γιατί είναι ο PV Azeri. Αφού έχουν πάρει Poppy ρε, τι λέτε. Έχουν πάρει Poppy first pick, πώς θα πάρουν και Vi. Θα πάει το Vi jungle, θα πάει top ή το Poppy top. Πολύ δύσκολο αυτό. Οι άλλοι κάνανε αμούμου νότιλους ban. Μ' αρέσουνε σαν bans. Aatrox ban, μάλλον θέλει να πάρει Nar blind pick ο άλλος, λογικά. Εδώ θέλω να δω mid. Mid θέλω να δω. Το Ταλίγια δεν με χαλάει, αν και... Δεν με χαλάει το Ταλίγια και δεν με τρελαίνει. Ακόμη και το Swain εδώ θα μ' άρεσε πάρα πολύ, δεν ξέρω. Το Swain εδώ είναι μάπα. Δεν ξέρω. Ταλίγια, οκ, εντάξει, Ταλίγια δεν με χαλάει καθόλου εδώ. I do like to clear because obviously, you know, if you get that ultimate someone you lock in place, the follow-up is there. And now for top esports, what do they take support? Is it just going to be the Leona? Το cash out ακόμη δεν είναι πολύ καλό. Είναι θετικό, αλλά δεν είναι πολύ καλό. Στο 3-0 δίνει περίπου όσα έχω παίξει
Το 50%. 50% εξτρά έχει το cash out αυτή τη στιγμή. Στο 3-0. Δεν είναι καλό, όχι εννοείται. Από εκεί που έχει 6 απόδοση, ουσιαστικά δίνει. Έχει 6 απόδοση και σου δίνει να πάρεις πίσω το. Ούτε το 2, ούτε το 2 από το 6. Τέλος πάντων, τώρα το εξηγώ περίεργα. Nar blind pick, ok, εντάξει, full fluffless of wayward, εννοείται. Τώρα το Aatrox είναι ban. Τι μπορεί να πάρει εδώ ο Γκάβλας? Δεν μπορώ να σκεφτώ. Τι μπορεί να πάρει VS Nar εδώ πέρα, κάτι δεν μου έρχεται κάτι. Τα tanks εδώ δεν είναι άσχημα τα tanks, αλλά VS Nar αυτόματα χάνουν. Το Seju είναι ok, είναι περίεργο, αλλά είναι ok. Και δεν κάνανε Nar ban. Ω, Λεώνα μαλάκα, λόλ, ok. Το Λεώνα δεν είναι κακό εδώ. Έχουν πολύ. Όχι, Sion, please. Όχι Sion. Μην το κάνεις αυτό, bro. 1000 φορές Seju. Αχ, δεν μου άρεσε καθόλου αυτό το Sion. Όχι ότι είναι απαραίτητα κακό, αλλά δεν μου αρέσει VS Nar το Sion. Λες να πάει full lethality. Babus Tactics. Εδώ τι γίνεται? Κερδίζουν η DK αλλά αργά. Αργά και σταθερά. Το ότι κερδίζουν αργά και σταθερά είναι πολύ θετικό. Γιατί αυτό σημαίνει ότι κοντράρονται. Το υπάρχει πρόβλημα να πάει 3-2. Παιδιά, αυτό το game αν πάει. Αυτό το game αν πάει 0-2, είμαστε πολύ καλά. Είμαστε πολύ καλά, να ξέρετε. Αν πάει 0-2. Μαλάκα, νιώθω λίγο περίεργα που έχω μετατρέψει το stream σε στοιχηματική λέσχη να πούμε, αλλά είναι λίγο περίεργο, αλλά ταυτόχρονα να βλέπουμε και τα games και τα γουστάρουμε, οπότε I guess κάπως έρχεται στα ίσα το balance στο stream. Δεν υπάρχει κίνδυνος για ban. Δεν με νοιάζει να σου πω να λίγες αρχίδια μου όλα, διακοπές είμαι bro. There is threat of her to all in you if you are left by yourself. If Mark goes for these roams, you can just dash over that wall, look for the all in. Heck, we saw Jackie Love go for that kill before. But Mark, if he can impact mid or top, I think would be huge. There's a flashback for me, Lyric. Remember, τι ωραία είναι σήμερα. Όχι ρε, τι να ανοίξω εδώ μαζί, δεν κάνω. Δεν γίνεται, δεν ξέρω, βράδυ πες. Made this pick his own in the LPL. Now for Top Esports to get the returning game in the grand final. For JDG start building up the pace. Remember, game one was back and forth. It was bloody. It was so befitting an entrance into και ο Κάιντρελ τα δείχνει. Αυτός λέει καθ' έχει ειδική άδεια ρε μπρο όμως. Δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα, αλλά σου είπα, δεν με νοιάζει κιόλας. Ο Κάιντρελ τι δείχνει? Όντως τα δείχνει live το μουνάκι. Όντως. Εντύπωση μου κάνει ότι τα δείχνει live. Έχει αλλάξει κάτι και δεν το ξέρω. You know, when I see a Leona, especially against an Enchanter, I think of either two avenues, right? Either Tien playing heavily towards that bot side and using the fact that you have the engage, having the base damages from the Leona. Μου κάνει πολύ εντύπωση ότι του επιτρέπουν να τα δείχνει. Και έχει και 16k άτομα, είναι πάρα πολύ. Έτσι απλά είπε δεν σας πληρώνω πλέον για τους κύριες. Περίπου, όχι ακριβώς, αλλά πολύ περίπου τέλος πάντων, ας πω. Αν είναι right pattern δεν γίνεται. Εγώ ήξερα ότι δεν γίνεται κάτω από οποιαδήποτε συνθήκη. Τώρα αν έχει αλλάξει κάτι. Αυτό που κάνει 360 είναι εδώ. Τι μου αρέσει. Θα δώσει καλό λύση, οκ. Αλλά μήπως χάσει farm στο top. Το Leona Silver το φοβάμαι λίγο, αλλά απ' την άλλη δεν έχουν engage. Δηλαδή έχουν Leona για full engage και ο Narky Poppy δεν κάνουν engage. Οπότε δεν έχουν καλό draft οι τες. Οι τες δεν έχουν καθόλου καλό draft γενικά. Απλώς έχουν winning top. Και το R είναι οριακά λίγο επικίνδυνο σε κόμπο με Leona. Μόνο αυτό δηλαδή δεν έχουν άλλο τρομερό win condition. Και εντάξει έχουν και το Poppy ulti στα objectives, αλλά εντάξει νομίζω ότι πλέον ξέρουν πώς να το αντιμετωπίσουν και ok, εντάξει ποτέ. Να δούμε επιστροφή σε μια πλατφόρμα. Δεν ξέρω bro, σε όποια πλατφόρμα και να είμαι, χρήματα δεν θα βγάζω, οπότε δεν με νοιάζει και πολύ σε ποια πλατφόρμα είναι. Θα σκεφτώ πιο πολύ σε ποια πλατφόρμα είναι ποιοτικό το stream.
Θα σκεφτώ. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει καθόλου. Πιο πολύ θα κοιτάξω να σκεφτώ σε ποια πλατφόρμα κάνω καλύτερο stream. Μέχρι στιγμής το τρόπο δεν με πειράζει κάπου. Τώρα αν πήγαινα στο imo πλατφόρμα δεν ξέρω αν έχει μεγάλη διαφορά στην ποιότητα. Αλλά εντάξει. Όχι, για κάω φλάσαρε το. Εντάξει, οκ, whatever I guess. He's looking for an angle. He gets his big flank around. Could be promising, but honestly, I feel like against the Civ. Τώρα έχει Q σε 8 sec, έτσι. They are still level 2. Ο Γιαγκάο μάλλον πέθανε εδώ πέρα. Έπρεπε να παίξει W στην Poppy, αλλά τρόλερ άσχημα. Δεν νόμιζα να παίρνουμε kill εδώ πέρα. Ο Γιαγκάο κριτζάρει ρε φίλε όμως. Κριτζάρει πάρα πολύ άσχημα, πολύ κάπου W. Πόρε μαλάκα. Εντάξει, upscale κάνουμε, δεν με νοιάζει. Και δεν έχουμε και TP στο mid. Στο mid έχουμε διαρροή μεγάλη τώρα. Μα το έτσι γιατί δεν θα βγάζει λεφτά. Μα αφού δεν έχω οικονομική υποστήριξη από τον κόσμο, πώς θα βγάλω λεφτά. Ρε W στην Poppy έπρεπε να κάνεις 10 καβλιάρες. Ήθελε W. Ρε W στην Poppy κάνει, είναι μες στο τάλχαμο! Still, this bullying has just kicked off nice. You know, and I love this plan because I feel like one thing we've seen from Knight so far in playoffs is he's been good, but we haven't necessarily seen those crazy carry performances. Στην κόκκινη στο network, λες να πάρουμε όλες τις πλατφόρμες παραμάζωμα. It's not getting us wins. Let's try and set Knight up to have more of an impact and show why he was that first all-pro mid laner. Κακό αυτό εδώ. Έχασε και το Canon Ρε 369 ρε μπρο. Ρε 369 πάρε το Canon. Τι πας για το ανούσιο trade. Πλέον σε 90% βαθμό παίζει ρόλο το ότι υποστήριξε από τον κόσμο. Οπότε αφού δεν την έχω, καταλαβαίνεις. We probably see the Leandris come out from Knight, which has been something we've seen more in playoffs. Come out from Aries knowing they need to go for. Να ανοίξει το stream παντού μαζί, λες. Ξέρω εγώ. Ίσως και να λειτουργήσει αυτό. Really solid map setup. They have pressure up in top side. They have full vision control around both top. And I mean, I guess now having that control. Κοίτα, αυτό game έχει ξεκινήσει πολύ άσχημα για το mid. Αλλά I guess whatever. It is a little bit rough considering that top esports did have to invest a ton of flashes into these plays, but I still think they're possible. Yeah, I think the one thing to take note of for me is the fact that Hope are missing despite that early pressure. Στο άλλο τι γίνεται, κερδίζουν οι DK. Α, εντάξει, και Storm πάει, εντάξει. Απλά παίζουν πολύ αργά. Τώρα άμα κερδίσουν οι DK, λες να ξαναβγεί ο Νουγκούρι. Είμαι πολύ περίεργο να το δω. Ο Γιαγκάο τώρα θα φάει triple gang. Ρε, η Λεώνα σπασμένο είναι. Πολύ σπασμένο τσάμπ είναι η Λεώνα. I think it's just a great job, right? Engage support's doing a lot better in these early skirmishes than what enchanters are able to provide. You can see missing, hovering around, making sure. Το Βάι ρε φίλε ήταν πολύ κακό εδώ πέρα, δεν μ' άρεσε καθόλου. Το Βάι ήταν πολύ κακό εδώ πέρα. You can go top side, but you have a sign. You don't want to go top side. Yeah, you really do want to make this play work on the bot side. And especially like early on, it's so threatening for Kanavi because I expect he's going to go make treads this game. I mean, Tian's picked up his own, but the CC layering between the Leona, the Ahri, the Poppy, we just don't get a chance to play the game. If one hits, έχουμε πάρει. We talked a lot about it as we're going to Dragon quickly. It is from Kanavi and missing. Remember, level 4 on this fight. Tien is level 5. He's on the top side right now, but beelining it back down to the river to threat. Φαινόμαστε λίγο χαμένοι, η αλήθεια είναι. Much tankier, much harder to kill, which is why we don't see. Τι κάνει η βρωμιάρα η Poppy, φίλε. He's walking in. Now Tien's there against the wall. Guess who's back? Cleanse comes out. Knight just follows over the wall. Leave your gal alone. Έχουμε μεγάλη τρύπα στο mid, μάγκες. Πολύ μεγάλη τρύπα στο mid σε αυτό το game. Και έχουμε και losing top για κάποιο λόγο που το πήραμε σκεμμένα.
this is the matchup I was most concerned about. He's doing a pretty good job so far. Όπως φρουτάκια φάστε έχει και μπορείς να μιλήσεις με εταιρεία για χωρίς λεφτά. Εντάξει, είπαμε ρε μπρο, τι φρουτάκια, το γάμισες, εντάξει. Είπαμε, το ξεφτυλίσουμε τόσο πολύ. Ποιος το πήρε? Ο Κάναβι κάνει πολύ κακό game και για γκάρα, φίλε. I just love that we're seeing this because we were talking about before. Oh no, they're still going, but this is how you push an advantage forward. They know Yagao's getting pushed in mid. They know 369's Πότε παίρνει 6 level ο Κάναβι? Α, έχει πολύ ακόμη, οκ. Το είπα, το Vi είναι πολύ κακό VS Pop, πάρα πολύ κακό. Πραγματικά είναι πάρα πολύ κακό το Vi VS Pop. It's easier to say what they don't fight for. There's very little. They will fight for any camp, any ward, any bit of vision. They will push any advantage. And Knavi, you know, he's done a decent job able to mitigate the pressure, pick up those 2 camps. True. But he doesn't get much chance to breathe. He doesn't get much chance. Τα φρουτάκια τραβάνε. Όχι, μπρο, εντάξει, τόσο πολύ δεν θα ξέφευκα, ρε. Εντάξει, είπαμε, τι φρουτάκια. Makes the plays towards top, then leans bot, knowing it's a timing where Knavi want to be bot, get vision sit down. Start preparing top side because you know Herald's going to be up. Χάσαμε Herald, okay. And I mean, just η DK κερδίζει, εντάξει, στον πάει, εντάξει. Νομίζω να το είχα βάλει 3-1. Μπορεί να κάνουν κάμπα και έλες, δεν θα το δω. Ανάλογα τον draft. Το πώς γίνεται παίξεις το έτσι και κερπέλει να τους καλεί. Δεν ξέρω, φίλε, τι να σου πω. Διαφορά επίπεδου απλά, ξέρω. It just means that he can lean into your side lanes to set them ahead. Γιατί παίζουμε around top with top esports having the Herald, you have options here. Bot lane, getting the Sivir ahead would obviously have a ton of value, but you could also put it mid, so if Yagao does try and lead mid lane, he does try and offer assistance in the side lanes, maybe he just loses the whole tower. Might be depending on Knavi here is not spotted out for the time being, going into brush on the outskirts of vision. Oh, he's been spotted. And as you said, that ward is going to kick him in the thigh because for Knavi, spending time up here, look at the rest of the map and the pings coming from top esports as they move down bot. I mean, it's good calls overall. Wayward about to turn Mega as well. For JDG, they already feel choked out, right? Can't really make it. Η Άρη έβγαλε μάσκα, in a rough position. Νομίζω, having to flash. Τρολάρει άπειρα στους 369. Where's the emote? I don't know. That's what I'm wondering. Where is the emote? Η Άρη έβγαλε μάσκα, νομίζω είναι κακή η μάσκα εδώ. Είναι πάρα πολύ κακό item η μάσκα. Ήθελε full spell pen build νομίζω. Δεν ξέρω. Μάσκα δεν βλέπω το λόγο για μάσκα εδώ. Jackie is about to push this wave in. Knight already has priority mid. This river is theirs. Also, Knight already having the Leandries that we talked about, right? Wanting to play more of that damage role, setting them up for success in these skirmishes that come through. I mean, TS just look and feel so strong right now. Just looking at items, Noon Quiver, Pickaxe already picked up. Yeah. Pure Scepter and Longsword on the opposite side. They can do whatever they want. And now with First Dragon, the Herald that you guys were talking about, that can be placed really much anywhere at the moment. But top esports, that early game control comes through and you know, it comes back to TN, what we've seen through mid-jungle and how we see another good early start, but this time feels a lot more dominant since top esports changed the dynamic through draft. Έχουμε κακό early, αλλά δεν μας άμε. I mean, at this point, right? Κάνουμε outscale. I think methodical in terms of like where they have been putting their pressure and just TN. Και κάνουμε και τρομερό outscale, έχω την εντύπωση. Έχω μια εντύπωση που κάνουμε πολύ ακραίο outscale. Γενικά. Αλλά αυτό θα φανεί. Ο Νάρ παίζει defensively σε winning matchup, επειδή είναι άχρηστος, Αν εγώ έπαιζα εναντίον, αν έπαιζα Νάρ vs αν τον είχα ξεπατώσει τον αν δεν ακουμπούσε μήνυμα. Ο Κάναβι είναι άπειρα χαμένος δυστυχώς. Είναι άπειρα lost στο game. So much burden is going to be put on Hope, and there's so much threat to him on the opposite side. I feel like right now we're looking towards Knavi though as we get towards next Dragon, next Herald. Tien as well on the top side. Will be making a response. Oh no! 369 is Κάνε ulti προς την άλλη ρε! 369 has to ulti out first, but he's got no flash. A good call, folks, as the seismic shove back on in. It's a bit of a dash, excuse me. Ulti προς την άλλη ρε bro, δεν έχεις τη stream bambus, τι το Θεό. Πω, το Siren πάνω στον Άρη είναι απαράδεκτα κακό, εδώ μεταξύ. Απαράδεκτα κακό. Αυτό το game νομίζω το draft είναι πολύ περίεργο. Δεν ξέρω, είναι πολύ περίεργο. Ρε, κάντε μου donate 100 ευρώ για κάθε φορά που κάποιος ρωτάει αν με επιτρέπετε να το κάνω live stream. They can't look to try and like save their top turret or match ganks in mid. It's pretty much avoid TS at all costs
try and buy time for items to come out. We need to start seeing, you know, again, those neutral vision lines. Βαρετό είναι ρε μπρο, εντάξει σίγουρα, αλλά... Τι να κάνεις απ' την άλλη. Εντάξει, οκ. Ο Knight είχε κι άλλο ult και δεν το πάτησε. Everything banned from Yagao with full health bar as well, but he does manage to survive. It's a great flash to dodge away from the stun from Tien, but yeah, just fantastic moves coming out from Yagao to survive that one, but so much pressure consistently being applied. Τι μας έδειξε εκεί replay στο top ρε. I think they were showing, I'm assuming Wayward's recall got stopped. Ρε ο άλλος γιατί να πάρει Sion πάνω στον Ark. Άπειρα cringe. Sedge Worm 1000 φορές καλύτερα. Το Sion είναι legit το χειρότερο champion PS9 και αυτός το παίζει full φλούφλικα. Άμα το παίζει όπως πρέπει, ο Sion θα ήταν μείον 100 CS να πούμε. Το άλλο τι έγινε, έχει τελειώσει. For JG, it's going to be about overloading opposite, like other sides of the map. You're going to have to kind of get the top lane matchup because you know Wayward will be hard with το LSB DK δεν το δίνει καλό cash out γαμώτα. Το δίνει πολύ χάλια cash out. And hope you can get more than Wayward can take in the top. And I was going to ask you a little bit more about like Yagao's influence, right? When we came into this draft for game 2, we said, okay, can Avi Yagao play a big part? Jenny και με έκανε 100 ευρώ donate. Τρολάρι. Τρολάρι ρε μάλλον. Τρολάρι άπειρα. Thanks a lot, they're not going to organically get advantages top or bottom for JDG. Those are lanes that are going to scale up, and if you bring attention, fantastic. Okay. So by hampering down on mid, we haven't had that. They still just want him. They're just not letting him play the game, and it just means that because Yagao's forced out, 369 feels the pressure. I love it. Tien's like, can I kill Yagao? No. Τι κάνει ρε άλλος. 369 on the top side. Maybe Tien isn't brushing his teeth. Πω έχει βγάλει full zest εδώ μεταξύ. Ναι, δεν πεθαίνει όμως η Άρη μπρο. Η Άρη δεν πεθαίνει. Kanavi would be the reset, but now Mark's the new target. Flashing away. Well, meanwhile, 369 died, and guess who was involved? As Mark is running from Yagao, has to burn the flash. His Weaver's Wall is on a cooldown because he's been in combat, but top esports are still deathless. Αυτό το game πάει πάρα πολύ άσχημα. Πάει πάρα πολύ άσχημα αυτό το game. Δυστυχώς. Χάνουν όλα τα lanes. I don't think Tian's going to let you do this, by the way. He's going to fight you off this. Doesn't have to keep his verdict. Seismic Shop is good, though. JDG might find an opportunity. With Wayward not having Mega Gnar either. A good point with no AD carry. As JDG using numbers and timing. Δεν ξέρω γιατί δεν παίρνει τα στον bot πανάκριστη, αλλά whatever. Ωπα, αυτό γιατί πάει τόσο άσχημα το game, ρε φίλε, γάμο το draft με τον div. At least you find something. They're already at a point where they're 4K gold behind. Getting the Herald if they can raise this mid lane turret can start giving them at least some. Ρε χοπ, φύγε! They're making the best of a bad situation. I think is the thing that they're doing. They're getting that mid tier one, and it's not just the fact they're getting a tower. Δεν έχει τελειώσει, αλλά θα είναι δύσκολο αυτό το game να γυρίσει, αλήθεια είναι. Θα είναι πολύ δύσκολο. Αυτό το game για να γυρίσει θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γυρνάει, αλλά... It just feels like it's so hard to even think about the options that JDG has. We saw them try to make the play around mid, but Kanavi going so far, Yagao, not really comfortable to follow up with the Weaver's Wall, wasn't able to catch up in time. Παιδιά δεν ξέρω αν επιτρέπεται να το δείχνω live, ρε. Ωπα, ο Yagao το τρέχει εδώ πάλι. Tien is always standing by, and Yagao is apparently going back to high school because he's been and taken down once again. You know, if you tune in this game and you see Yagao 0-3, you might think, man, he's πόσο χάλια μπορεί να πάει αυτό το game, ρε φίλε. After this point, he has been focused Πόσο χάλια μπορεί so να πάει. heavily. Another person who's just been focused as well is 369. That tower is offering little protection. With it being that low, but Tien doesn't even let him get to it in the first place. No, nice job blocking and honestly hitting all the CC right. Mega Gnar. Ωραίο το Sion πάνω στον Άρε. Γαμωτηρίτο. And making sure they're able to get the play down. And I kind of want to move back to mid lane, right? Because mid lane has been the focus of this game. Coming into today's series, in playoffs, like, Yagao has looked like the best performing overall mid laner. Yeah. I mean, to be fair, he has only played 2 series, but, like, Knight has had some good games, some underwhelming games. Rookie, we haven't really gotten to see much of. Like, Doinby has his own players. Νάρη έχει βγάλει cool breaker,
Αυτό το Nar Hull Breaker μπορεί να μας δώσει και την νίκη, να ξέρετε. Δεν ξέρω, θα κάνει μόνο split στο Nar, περίεργος είναι εδώ. Ο Γιακάο εδώ μάλλον είναι πάλι νεκρός. Πρέπει να κάνει ulti εδώ ο Γιακάο. Wait, he has buddies this time. That's good, you know, a couple years, made some friends now with the Τον σκότωνα το Γιακάο, by the way. Καλά και ο Γιακάο έχει κάνει πολύ κακό build. Τι έχει βγάλει ρε μαλάκα. Crown, ποιος θα κάνει το damage. Άμα δεν κάνει το μόνο EP damage, ποιος θα το κάνει, γιαγιά μου. Γερνάει το game ρε, γερνάει μάγκες, μην αγχώνεστε. Θα γυρίσει το game. Οι άλλοι έχουν losing mentality ρε. Και το Hull Breaker στον Nar παίζει να είναι πολύ κακό. Παίζει να είναι κάκιστο το Hull Breaker στον Nar. Δεν θα μπορεί να πάει στα teamfight. Θα είναι άξιο το item, κατάλαβες. Οπότε έχει αλλάξει πολύ το game το Hull Breaker Nar. Θα πρέπει να κάνει stick στο split push όλο το game. Και αυτό μπορεί να του κοστίσει. Γιατί το σκοτώνει εδώ το κάναμε που έχει πιαστεί σαν μπας. Το Sion απλά με ενοχλεί πάρα πολύ. Είναι άκυρα κάκι στο champion εδώ στο game. Το Blade βγαίνει σε ένα... πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο, σκότωσε. Αχ, αχ, η Ζέρι το θέλει αυτό. Η Ζέρι το θέλει αυτό. Αλλά δεν πειράζει, εντάξει και πάλι καλό είναι. Δεν πειράζει. Το Nar Hull Breaker θα κάνει με Grass. Εξήγησε μου πλήρως στο συλλογισμό σου πως το Grass έχει σχέση με το Hull Breaker. Γιατί δυσκολεύομαι να βρω τη συσχέτιση. Σε έχει κάνει solo ball ένα στη review με Blade Nar. Δεν το θυμάσαι αυτό, Ούτε θυμάμαι ποιο game είναι αυτό. Αποκλείεται να έχω φάει solo ball από τέτοιο Nar. Κοίτα, ο Sion έβγαλε ανάθεμας. Αν το βάλει πάνω στην Άρη, παίζει να είμαστε και καλά. Αλλά θα το βάλει στην Άρη. Το βάλε στον Άρη, μόλις το είδα. Εντάξει, οκ, και πάλι δεν είναι κακό, αλλά... Κοίτα, ο Νάρ εδώ... Α, το back με το boomerang. Και νόμιζα γίνεται μόνο σε μένα. They're showing, again, they know how to play out this game. They have a stronger 1-3-1 considering that they've set Talia so far behind. You have a Sion, you have the Hull Breaker on your Gnar, and they can generate pressure through sides, start rotating over, and completely... Κοίτα τώρα ο Gnar δεν μπορεί να πάει στο teamfight με Hull Breaker. Θα πρέπει να μείνει στο split push. Αλλά... αυτό τι σημαίνει για μας, θα δούμε. Μπορεί να είναι καλό, μπορεί να είναι και κακό. Τώρα θα παίξουμε ξύλο εμείς εδώ ή είπα. Κάναμε το βλέπω να πεθαίνει. Side of JDG, you can keep trying to go for those picks on side if someone's overextended, but that won't get you control. For JDG, when members like Knight or Wayward are pushing in sides, I feel like you need to commit 4 or 5 members to find an avenue into River to compete with the Όπα! Καλά πάει αυτό! Έλα, έλα, έλα! Ναι! Το γερνάνε! Το γερνάνε! Αλλά ο Θρήσης στην άλλη πρέπει να τρέξει προς το top, γιατί όλος έχει Hull Breaker και Trinity. Σπάει τα towers σαν να είναι ψωμί. I think Top Esports just got overconfidence. They walked forward and thought, you know, it's fine. What's Zeri gonna do? We've seen it all playoffs all split though. Zeri can do a lot. Απλά ο Nar τώρα αρχίζει να είναι πρόβλημα στο side lane. Είναι πολύ κακό στο teamfight, αλλά πρόβλημα side lane. Αυτό πρέπει να προσέξουμε. Ο Nar ήδη έχει κάνει ένα solo defeat που έχει βγάλει, που πάει defensive build. Ο άχρηστος ο Nar, για να καταλάβετε ότι μου λέτε ο Woulou είσαι τέτοιο. Εγώ ξέρω πολύ περισσότερο από αυτούς στο planers. Από τη στιγμή που άλλος πάει split push tactics και βγάζει Hull Breaker Trinity, θέλει Black Liver. Black Liver θες αγόρι μου, VS Sion είσαι. Τι μου βγάζεις Radwins? Για ποιο λόγο μου βγάζεις Radwins? Αφού σε teamfight δεν θα πας. Δεν θα πας σε teamfight ρε μπρο.
Γιατί βγάζεις το χαμένο defensive item βία του Sion, τι θα το κάνεις? Ρε, άχρηστη ρε φίλε, αλλά μπορεί να μας πάει ταμείο αυτό το πράγμα, εντάξει, οκ. Αν δεν έχεις κάποια εξήγηση drops, τότε πρέπει να σου πω κι εγώ ότι νομίζω δεν έχει καμιά σχέση το ένα μετά. Δεν ξέρω. Το στοίχημα το πιάνουμε, καλά πάει. Δεν ξέρω, bro, θες και να μπεις στη Woulou Bets συνεταίρος. Καλά πάμε, εντάξει. Είμαστε οριακά να πούμε, αλλά εντάξει, κάτι κάνουμε. Καλά πάει. Κάτι γίνεται. Ο Νάρ έβγαλε Randuins. Πολύ καλό αυτό για μας. Έχει κάνει το χειρότερο δυνατό κόμπο. Το χειρότερο δυνατό κόμπο. Εδώ προσέξτε με πιαστείτε. Είναι επικίνδυνοι οι άλλοι. Όχι, δεν μ' άρεσε αυτό το engage εδώ. Αυτό το engage δεν μ' άρεσε καθόλου. Okay. Ναι, το γυρνάμε. Όλοι στον Νάρ. Ναι, ο Sion δεν τρώει damage. Αυτό δεν πήραμε kill, αλλά είναι καλό σημάδι. Το στραμπουκίζουμε. Λίγο back όμως hope εδώ. Τους πήραμε πόσα flash? 2 flash και όλα τα ultis. Ρε, ο Νάρ έχει κάνει έγκλημα στο game. Έχει βγάλει full breaker Randuins. Χειρότερο κόμπο δεν γίνεται να βγάλει. Παίζει να μας πάει ταμείο ο Νάρ, μάγκες, να ξέρετε. Ρε, έχουν έλλειψη σε καλούς top players στο LPL. Μήπως να αρχίσω να μαθαίνω γρήγορα κινέζικα? Να κάνω τα χέρια κινέζικα. Το έλεγε παλιά ο Τσίγκας ότι το όνειρό του ήταν να πάει να παίξει στην Κίνα και να πάει rank 1. Και γελούσα γιατί στην Κίνα έχουν τρομερά indicars. Αλλά οι top players είναι λίγο περίεργοι. Δεν ξέρω. Για πάμε λίγο, για πάρετε λίγο, για δώστε λίγο vibes. Για δώστε λίγο vibes. Αξίζει να βγάζει blades τη ώρα. Δεν είναι κακό, αλλά δεν τρελαίνομαι, bro. Δεν είναι κακό, αλλά οκ. Εδώ τι γίνεται? Α, μιλάνε πάλι μουσάτε. Παπ, χτύπα την Bobby. Χτύπα την Bobby, για πάμε λίγο. 369 το τρέχεις, bro. Το τρέχεις 369, ulti κατευθείαν! Όχι, δεν μ' άρεσε αυτό το engage εδώ. Ίσως να είναι και καλό, αλλά ποιος έφαγε τέτοιο? Αυτό το engage, όχι, κακό αυτό το engage εδώ. Εδώ χάσαμε, οκ. Ο Νάρ μας έκανε εδώ. Έλα ρε φίλο, άξιος τώρα βρήκε να παίξει. Δεν ήταν καλό αυτό το engage εδώ από 369, φίλε. Αν χάσουμε Baron είμαστε πολύ δύσκολα εδώ. Θα το χάσουμε όμως. Ο Κάνεμ θα το κλέψει, μάγκες. Αν και δεν έχει flash, αλλά ο Κάνεμ θα το κλέψει. Βασικά αρχίδια θα κλέψει. Μπες μέσα ρε Κάναβι. Βασικά αρχίδια. Γαμώτο ρε φίλε, γαμώτο. Γαμώτο ρε φίλε. Πολύ κακό αυτό τώρα εδώ. Τώρα μπήκε να παίξει ο άξιος ο Wayward. Πολύ κακό αυτό. Κάσα out DK. Γιατί ρε? Λες να πάει 3-1. Θα το δούμε. Δεν δίνει καλό cash out ρε φίλε. Δεν δίνει καλό. Σχεδόν τα ίδια που έπαιξα δίνει. Αχ ρε 369. Γιατί μας βάζεις εκεί μέσα ρε bro? Γιατί μας βάζεις εκεί μέσα? Και ο Hope πήγε πολύ μπροστά ρε φίλε. Αυτό το engage γύρισε όλο το παιχνίδι ρε φίλε. Πολύ κακό. Δεν τέλειωσε το game, αλλά θα είμαστε δύσκολα τώρα εδώ. Εδώ θα είμαστε δύσκολα τώρα. Αχ ρε γαμώτο, πολύ κακουχία αυτή εδώ. Το Sion ακόμη ψάχνω τη λογική του Sion πάνω στον Άρα, αλλά δεν την βρίσκω, οκ.
are methodical and can blow games even further open. And I just love how, right, I mean, this has been dominant from TS. Like, they've been in control the whole time. Yeah. But Μήπως θέλει armor pen η Zeri. Πάει για Infinity. I was starting to feel a bit concerned. Just JDG was starting to offer some resistance, and it felt like the IE spike from Hope might be enough. But with this Baron, they've kind of circumvented it, and now JDG, I mean... Κακό αυτό. Ο Sion αντέχει, αλλά θα πεθάνει. Δεν θα ζήσει. Εντάξει, βέβαια εξόδεψαν πολλά κουμπιά. Δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Και έχει έχει 3 items ο Hope. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτό. Δεν μ' αρέσει αυτό. Τι κάνει ο Κάναβη εκεί? Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Flash Κάναβη! Κοίτα, αν δεν πάρουν Inhibitor Tower με τον Baron, είμαστε καλά. Είμαστε πολύ καλά. Εδώ εντάξει, οκ. Αποθήθηκαν οι εχθροί. Όνειρο ήταν το 3-0. Κάτσε μπρο, ούτως ή άλλως και 3-1 το έχουν βάλει, οπότε... Δεν έχει λήξει ακόμη, μπρο. Δεν έχει λήξει ακόμη αυτό. Δεν έχει λήξει τίποτα. Σίγουρα είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά δεν έχει λήξει τίποτα ακόμη. Γάμο το έφαγε ulti pop Zeri, ρε φίλε. Και τα ένα mistake αν κάνουν οι test, γυρνάει όλο το game. Απλά πρέπει να γίνει αυτό το mistake. Πρέπει να γίνει αυτό το mistake. Issues when you have the AoE damage from the Sivir with the fact that you have that extra movement speed for the ult and you're being slowed, it's going to cause so many issues for JDG. Χίλιες φορές edge top να είχαμε. Χίλιες φορές. 10.000 φορές καλύτερα θα το edge top. Πρέπει να πεθάνει εδώ ο Ναρ. Οκ, πεθαίνει. Πάρα πολύ καλό αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό εδώ. Πάρα πολύ καλό αυτό. Αλλά λογικά δεν μπορούμε να πάρουμε κάτι άλλο. Εντάξει, οκ. Εδώ μπορούμε, παιδιά. Μπορούμε εδώ. Μη φοβάστε. Εδώ μπορούμε να πάρουμε κάτι παραπάνω. Τα λίγια ulti δεν έχει, παίξαμε όλα τα κουμπιά όμως, Καλό αυτό το κάνουμε και εδώ, αλλά άμα μπεϊτάραμε τους τεστ να κάνουν εδώ fight και τους κάναμε ace, θα ήταν όνειρο θερινής λιχτός, αλλά... Εντάξει, παίρνουμε tower στο bot μάλλον. Καλό αυτό. Αρχίζουμε και ασκούμε το δικό μας tempo, οκ. Ο Νάρ έχει βέβαια teleport, θέλει να παίξει teleport. Έχουνε Poppy ulti, και Sivir. Εδώ νομίζω αν φύγουμε είμαστε καλά, νομίζω. Ο Νάρ θέλει να κάνει teleport, αλλά δεν νομίζω θα κάνει πολλά ο Νάρ, άμα κάνει teleport. Οκ, εντάξει, τη Syncage, αν και... δεν μ' αρέσει και που κάνει ο Hope ο άξιος τέτοιο. Εντάξει, οκ. Ρε, η Zeri armor pen γιατί δεν βγάζει, δεν χρειάζεται. Δεν ξέρω τι κάνει το παιδιά. Αντικειμενικά αυτές οι ομάδες στην Gen Z τις πατάει. Καλά να ξέρεις, θα απογοητευτείς πάρα πολύ στα Worlds όταν παίξουν αντίπαλοι. This is where you get this drag, and we can even start looking at things like playing out through the two lanes, trying to set up dives, break through the base. Στο άλλο το game τι γίνεται, by the way. Ξεκίνησε draft, ο Νούγκορι έμεινε, οκ. Αυτό το game θέλουμε να το πάρουν οι LSB. Αλλά το πάρουν εδώ, πρέπει να δούμε το draft. Ωραίος ο Κάναβη, μπέιταρε ulti Leona. Σε 30 βγαίνει Drake. Εκεί θα παιχτεί όλο το Μουχαμπέτ. Μάκης, εδώ τώρα εντάξει, θα χάσουμε ή θα κερδίσουμε. Εδώ θα παιχτεί όλο το Μουχαμπέτ. Το Drake λογικά δεν πρέπει να το δώσουμε, μάλλον. Η Leona δεν έχει ulti, αλλά έχει λίγο cooldown το ulti της. I guess. I think especially having all waves pushed in, but maybe we need to ignore that right now because JDG
Δεν μ' αρέσει το position μας εδώ. Όπου έχω αγχωθεί άπειρα μαλάκες. Τι θα τα αλλάξουμε Drake και Baron, είμαστε σίγουροι. Ξεκινάμε ένα Nashor vs Poppy. Όχ. Αυτά δεν μ' αρέσουν καθόλου, είναι περίεργα. Ίσως πάρουμε free Nashor εδώ, αλλά... Πάρτε τον Nashor. Ναι, το πήραμε! Αλλά ο Hope που είναι, βαράει ο Hope ελεύθερα. Ο Hope βαράει ελεύθερα. Ο Τζάκελο πέθανε! Τους έχουμε όλους, please! Ναι! Κλέψ! Τους σκοτωμένους! Ναι, ρε φίλε, δεν το πιστεύω! Μαλάκα, δεν το πιστεύω! Δεν το πιστεύω! Αυτό που συμβαίνει δεν το πιστεύω, είναι όνειρο θερινής νυχτός! Ace! Και Baron! Και Drake! Let's fucking go! Για πάμε λίγο, για πάμε λίγο! Για πάμε λίγο! Μαλάκες, εντάξει ρε φίλε, έχω φρικάρει, θα πάω το κεφαλικό. Μαλάκα, τι έγινε, Woulou Bets σας στέλνει Ντουμπάι ρε φίλε, τι γίνεται, για πάμε λίγο. Ποιος Μακιαβέλη ρε μαλάκες, ποιος Μακιαβέλη να πούμε, εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ τώρα κάνουμε cash out ή όχι, τι λέτε. Γιατί τώρα παίζουμε μπαλίζα σε 2. Παιδιά, δεν θα το κάνω cash out. Δίνει όσα έπαιξα, δεν θα το αφήσω στα αρχίδια μου, θα το αφήσω αυτό, δεν το κάνω cash out. Ποιος κάνει outscale? Outscale κάνουν οι LSB. Οι LSB κάνουν outscale, άρα περιμένουμε να χάσουν στην αρχή και να κάνουν comeback μετά. Είναι περίεργο, αλλά θα το αφήσω. Κοιτάξτε, αν το φοβάστε, αν το έχετε παίξει αυτό 3-2 DK όπως είπα και το φοβάστε, κάντε cash out αν το φοβάστε. Εγώ θα το αφήσω γενικά. Θα το αφήσω αυτό να πάει 3-2. Αν και είναι ρίσκι γιατί έχουν οι άλλοι Lucian Nami, αλλά ο Prince είναι πολύ καλός, δεν τον φοβάμαι. Νομίζω στο mid νομίζω γίνεται το gap. Παιδιά, εδώ πάμε λίγο να γυρίσει όμως. Πάμε λίγο να γυρίσει. Πάμε λίγο να γυρίσει, μάγκες. Πάμε λίγο να γυρίσει αυτό το game. Για πάμε λίγο. Αν και εντάξει, ακόμη δεν έχει τελειώσει τίποτα. Αλλά είμαστε σε άπειρα καλό δρόμο. Σε άπειρα καλό δρόμο. Τρέχα μακριά 369. Αχ, τρολάρει πάλι 369. Πάλι τρολάρει 369. Ίσως... Πού πας ρε μπρο, εκεί έρχεται η Άρη, πού πας. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό εδώ τώρα. Και δεν παίρνει και το wave άκουστος. Βέβαια τους πήρε κουμπιά, βασικά το Άρη ulti πήρε, αλλά... Εδώ νομίζω πρέπει να κάνουμε back γιατί ο Νάρ θα πουσάρει. Αυτό το death ήταν πάρα πολύ κακό από το Πανάσι και το 369 θέλει που αρνείται κατηγορηματικά να πάω διακοπές Ντουμπάι. Έλα ρε γαμότο! Έλα ρε γαμότο το 369 σου! Την DK 3-2 την έπαιξα. Ωχ, μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Δεν έχει flash, πεθαίνει λογικά. Όχι ρε γαμότο, ήταν εκεί ό,τι για να καθαρίσει τη φάση. Αλλά εντάξει, whatever. I feel like this is all just going to come down to the next dragon fight. If either side wins that, the soul for top esports could be enough to bring them over the line. But I think if JDG get it in return, they've started to ramp up. Εδώ τι γίνεται, μπαίνουν τώρα στο game. Παιδιά, αυτό το game, τα chances είναι να το κερδίσουμε. Αλλά είναι ακόμη ρίσκι γενικά. Δηλαδή όλα κρίνονται από μια λεπτομέρεια. Απλώς το θετικό είναι ότι ο Ναρ έχει full breaker. Που σημαίνει ότι στα teamfight είναι πολύ δύσκολα ο Ναρ. Στα teamfight ζορίζεται πάρα πολύ λόγω του full breaker. Στο split push δεν έχει κάνει τίποτα, οπότε γενικά το δίνω να πάει 2-0. Αλλά είναι ακόμη ρίσκι, δεν είναι τίποτα σίγουρο ρε φίλε. Γιατί είναι πολύ random τα teamfight. Η Zeri έχει 5 items, Οκ, αυτό είναι πολύ καλό. Κοίτα, βασικά η Zeri είναι όλο το θέμα. Δηλαδή, αν η Zeri ζήσει, θα κάνει pentakill. Αν γίνει καμιά κριντσιά και πεθάνει, αν και έχει Woulou, έχει cleanse, έχει scimitar, έχει double cleanse βασικά. Δηλαδή, πολύ δύσκολα η Zeri να πεθάνει. Τα chances να το χάσουμε αυτό είναι πολύ λίγα, υπερβολικά λίγα. Μαλάκα, τι έκοψε το W του Zeri, ποιο είναι το, δεν ξέρω κι εγώ. Εδώ ίσως αυτό μας δώσει Drake. Δηλαδή, να μας δώσει Tower. Πρέπει να πάει κάτι πολύ λάθος. Ωπα, ωραίο τα λέγε όλο και αυτό. Αυτά δεν μ' άρεσε. Ο Hope πήγε half HP. Αλλά θα χιλάρει, οκ, δεν το φοβάμαι αυτό. Και πήραμε Leona ulti το οποίο έχει 50 second cooldown, οπότε whatever. Κάνουμε back, γιατί φοβόμαστε, δεν μπορούμε να πιέσουμε άλλο.
from what I feel like is going to be the fight inside the game. Πω μαλάκα, έχω αγχωθεί άπειρα, έχω ανεβάσει πίεση. Ωραίο build 369, γιατί αυτή. Το είπες πολύ ωραία, bro. Πριν έχανα 10 κάπου και το γύρισα, νομίζω έχει λήξει το game. Σου λέω, bro, είναι η Ζέρι. Πρέπει η Ζέρι να ζήσει. Αυτό είναι όλη η ουσία. Όσο η Ζέρι ζήσει, και είναι δύσκολο να μην ζήσει. Είναι πολύ δύσκολο. Μην κάνεις ulti Sion εδώ. Ωχ, τρολάρει ο Ναρ. Τρολάρει ο Ναρ. Βάρα Ζέρι. Πέθανε ο τέτοιος. Δεν μ' άρεσε αυτό εδώ. Όχι ρε φίλε, όχι γαμώτο. Γιατί δεν σκότωσε η Ζέρι εδώ? Όπα, ήρεμα, Hope, τα έχεις πάρει μονότερμα, ήρεμα. Οκ. Τι πει ο Νάρ, αλλά... Όχι, πολύ τι πάει ο Hope εκεί. Τι κάνει ρε μαλάκα? Φύγετε απλά. Εντάξει, οκ, όχι τόσο κακό so far, αλλά περίεργο. Δεν έχουμε μάνα τώρα και άλλοι είναι full. Αυτό είναι πολύ περίεργο εδώ. Τι κάνουμε, trade Baron για Drake? Οκ. Πολύ περίεργα εξελίσσει το game, ρε φίλε. Ο 369 είναι πανάξιος γάμο. Κοίτα, εδώ η Ταλίγια έχει ulti. Θα το παίξει λογικά τώρα. Λογικά το Nashor είναι free, αλλά είναι worth, αυτό είναι το θέμα. Εντάξει, εντάξει, τώρα δώσαμε Drake Soul για Nashor. Αν το παίξουμε σωστά, είναι πιο καλό το trade, αλλά θα το παίξουμε. Ο 369 το κάνει solo defeat, ρε φίλε. Δεν ξέρω, το κάνει ακραίο solo defeat το 369, μα το Θεό. Όχι, εδώ κάνουν κάτι πολύ βρώμικο οι άλλοι. Όχι, εδώ πάει να γίνει βρωμιά. Εδώ παίχτηκε κοκκουχία. Δεν είναι πρόβλημα αυτό, γιατί έχουμε Nashor. Αλλά εντάξει, οκ. Αχ, παίζει να βάλουν όμως τα ώρα εδώ. Εντάξει, οκ. Πω, τι αγχωτικό game ρε φίλε, πραγματικά. Δεν έχετε αγχωθεί άπειρα. Δεν ξέρω. Εδώ τι γίνεται? Εδώ είπαμε θέλουμε να κερδίσουν οι LSB, Α, το έχουν πάει καλά. Τι κάπου έχει φάει ο Canyon, ρε. Καταρχήν η ποιότητα γιατί αλλάζει? Τι κάπου έχει φάει ο Canyon και είναι 13 CS? Γιατί έχει πάει πολύ λάθος. Μάκης, αν αυτό πάει 3-2, σας έχω στείλει free Dubai να ξέρετε. Αλλά μου χρωστάτε καλό donation. Άμα σας στείλω τόσο καλά τα μοιάκια. Εν τω μεταξύ κρατάνε άπειρα τα games, ρε φίλε. Και έχω πεινάσει. Κοίτα τώρα, το Nashor το έχουμε ακόμη. Μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε για λίγο. Είναι περίπου στη μέση. Αλλά το εκμεταλλευτούμε, σχεδόν το εκμεταλλευτούμε. Κοίτα, οι άλλοι που έχουν Soul Drake, εντάξει, πάλι δεν είναι κάτι τρελό. Δεν είναι κακό αυτό το Soul Drake, αλλά οκ, εντάξει, δηλαδή. Whatever, I guess. Γιατί δεν πάμε απλά mid, ρε φίλε, με Nashor εδώ? Νομίζω μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ο Sion έχει κάνει απαράδεκτο build και πρέπει να βάλει το ανάθεμα στη Sivir πλέον. Το ανάθεμα πρέπει να πάει στη Sivir. Οπα. Κοίτα πώς τον dodge, ρε φίλε, περπατώντας. Δώσαμε free Nashor, ρε φίλε, όμως, γιατί? Όχι, αυτό το call εδώ δεν μ' αρέσει καθόλου. Αυτό το call είναι πάρα πολύ περίεργο εδώ τώρα. Εκτός και αν η Ταλίγια κάνει back. Εδώ θα μπορούσαμε να ψάρουμε mid και να πήγαινε η Ταλίγια και να σταματούσε recalls με ulti. Αλλά εντάξει, αυτός γάμι το σκεφτούν, οκ. Όποια ομάδα υποστηρίζει ο Woulou χάνει συνήθως. Ναι ρε, τρολάρεις, λογικά δεν έχω πιάσει στα 10 που έχω δώσει τα 7, ξέρω εγώ. Λογικά δεν τα έχω πιάσει τα 7 στα 10. Και τα 3 που χάσα ήταν επειδή ψιλοκρίντζαρα εγώ και δεν τα σκέφτηκα καλά, αλλιώς μπορεί να τα είχα πιάσει και εκείνα.
Πω κάποιος τηγανίζει και φτεδάκια, Έχουν να φάω άπειρα χρόνια τηγανίζα και φτεδάκια. Με κόκκινη σαλτσούλα δεν με χαλάνε, σκέτα όμως είναι χάλια. Πω πολύ αγχωτικά το έχουμε πάει το game ρε φίλε. Πήραμε Νάσο, ρε, πρέπει να το κλείσουμε το game εκεί. Η Ιταλία δεν έχει full build, Κακό αυτό, το cap είναι πολύ σημαντικό τώρα στην Ιταλία. Έχω αγχωθεί άπειρα εδώ μεταξύ. Μάλακα, έχω αγχωθεί άπειρα. Κρίμα να μην υπάρχει στίγμα για You Masters. Υπάρχει ρε, τι εννοείς? Υπάρχει, απλά είναι full περίεργο. Δεν το συνιστώ. Η ανόρθωση με πήγε καλό κουβά χτες και... Άντι Σόφερ 2,5 λάθη φραγμένα πόδις. Ω, γκλοκ τα δικάσουν τα κεφτεδάκια ρε μπρά. Τώρα βγαίνει Drake και Nashor. Πω ρε φίλε, ελπίζω να μην το φλιπάρ. Ρε δεν μας συμφέρει να φλιπάρουμε στα objectives, έχουν πόπι άλλοι. Δεν μας συμφέρει να το φλιπάρουμε αυτό. Α, ο Νάρ πούλησε το Hull Breaker by the way. Το κατάλαβε μετά από το 50 λεπτά ότι ήταν κακό. Μυρίζω τη ρίγανη φίλε. Κάποιος βάζει ρίγανη. Πώς μυρίζει έτσι η ρίγανη ρε φίλε? Αν σου προτείνουν coaching θέση, όχι, τώρα είναι αργά. Την άρχισαν την ευκαιρία τους μπρο. Just Nick! Πού είσαι ρε Nick, thanks a lot για το sub-tire του. Fully committing to control of this area, but you see sprinkles of vision. Those blue wards haven't been played out. You have that ward that was highlighted before in the river. JDG are on the back foot, but you know they need to... Μαύρο είναι, μεσημεριάτικα λες, στην οικοδομή, στη γειτονιά. Έχω αγχωθεί άπειρα μαλάκι, θα λιποθυμίσω. Ωραία φίλε, δεν έχω αγχωθεί ξανά έτσι ζωή μου. Face check, okay. Μήπως εδώ να ψάραμε απλά μη. Όπου δίνουμε το free Nashor, το free Drake. Ο Νάρ πάει να κάνει βρώμικα. Ρε κάνει engage, ο Νάρ κάνει split push, αλλά παίζει να γίνει μαλακία, δεν θα το λήξει. Όχι, αυτό δεν μου αρέσει καθόλου εδώ. Ο Νάρ πάει για split push, κακό αυτό. Αυτό εδώ τώρα που γίνεται είναι πάρα πολύ κακό. Είναι πάρα πολύ κακό αυτό που γίνεται. Αυτό που γίνεται εδώ είναι πάρα πολύ κακό. Να πάει με split tactics. Η Ιταλία μπορεί να μείνει στο mid, αλλά πάνε όλοι εκεί. Εδώ πρέπει να κάνουμε engage. Ο 369 παίζει και ένα τρόλαρ εδώ, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό εδώ που γίνεται τώρα. Τώρα αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο εδώ που έχει γίνει. Βάρα τον Blue να πάρεις kill. Αυτό τώρα ήταν πάρα πολύ κακό εδώ. Και έχουν και Poppy ulti, Αυτό είναι πολύ κακό αυτό εδώ. Όχι, βάει τι κάνει ρε, τσολάρι. Πού είναι, έφαγε Poppy ulti. Top base sports versus JDG was never going to be the cleanest, but it's damn the most fun. A shutdown on Kanavi, a solo player, that's great, cause the claim. Μαλάκα Ζέρι δεν κάνει damage. Οπα! Οκ! Πέθανε ο Τζάκιλοβ. Μάγκες, τι βλέπω ρε φίλε, τι βλέπω, θα πάω το κεφαλικό, τι βλέπω ρε φίλε. Μα το Θεό, τι βλέπω. Πέθανε ο Τζάκιλοβ. Βγήκε ο 369. Top esports know that Kanavi, as you said, 35 seconds till he's up. Wayward's running back in bot to pressure again. Ρε, μην κάνετε back εδώ πέρα, ρε μάγκες. Εδώ δεν κάνετε back. Εδώ φρασάρετε. Ρε, μη φοβάστε, γιατί φοβάστε. Α, έπει το Νάρ. Αλλά έχουμε teleport 369. Ρε, μάγκες, φορσάρετε. Είναι νεκρός ο Τζάκιλοβ. Μην φορσάρετε. Ω, κακό αυτό εδώ τώρα. Έρχεται το 369, τα λέει για ult, οκ. Όχι, αυτό παίζει να είναι και καλό εδώ.
Ναι! Παιδιά, απλά φορσάρετε ξύλο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό εδώ. Ο Τζάκιλοβ έρχεται, αλλά το προλαβαίνουμε. Φεύγουνε. Παίρνουμε free Drake. Παίρνουμε free Drake εδώ. Το Drake κάνει reset για κάποιο λόγο, θα το γαμίσω. Free Elder. Οκ. Δεν έχει λήξει ακόμη, αλλά είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό. Όλα στο κόκκινο, μάγκες. Όλα στο κόκκινο είναι η βάση εδώ. Μάλακα, εγώ πεθάνει αυτά, με το Θεό. Ρε, η Vayne είναι τόσο broken. Solari One vs 2 του Inari. Πάρα πολύ wireflex αυτά. Και σώθηκε κολόφαρτα το ζώνης, αλλιώς. Παιδιά, έχουμε Elder, που σημαίνει free Nashor. Που σημαίνει να το παίξουμε σωστά λίγο με το game. Τι γίνεται στο άλλο game? Α, είναι ίδιο. Είναι demi-demi αυτό, οκ. Μήπως δίνει καλή απόδοση? Όχι, σκατά, δεν δίνει τίποτα. Το έχασε το ulti, Poppy! Δεν μ' άρεσε αυτό το engage εδώ. Αυτό το engage δεν μ' αρέσει καθόλου εδώ πέρα. Όχι ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Πώς έγινε αυτό εδώ τώρα? Έχουμε Elder και χάσαμε teamfight, πώς έγινε αυτό? Οι άλλοι πόσοι είναι, 3? Όχι ρε μαλάκα, πώς χάνουμε teamfight με Elder? Πώς χάσαμε teamfight με Elder? Μαλάκα φρίκαρα, πώς χάσαμε teamfight με Elder? Όχι ρε φίλε, ξενέρωσα άπειρα τώρα. Πώς χάσαμε teamfight με Elder? Απίστευτο μαλάκα, έχω φρικάρει άπειρα.